μαζί, αλλά σήμερα θα σας δείξω μόνο το πουπί. Για εμένα όχι. Λοιπόν, μη πουπί, μη! Δεύτερη μέρα σήμερα, μπορεί να σας δείξει και εμένα. Έλα πουπί. Έλα εδώ αγάπη μου. Α, με δάσκωσε. Είχα έρθει σίγουρα από εδώ. Μου βρίσκει τα κόλπα του. Και κοιτάστε τώρα, μπορώ να τον πιάσω. Δεν ξέρω, τι την ώρα έχει γεύση. Να τον και τον κύριο. Έλα, κουράστηκε. Έλα που είναι μεράκι. Καταλαβαίνετε τι έπρεπε να μου πεις σήμερα. Εντάξει με αγρία τρέχει αυτός. Χριστέ μου. Σε λίγο θα πεθάνεις. Περίμενε. Δώστε ένα λεπτάκι να κάνει λίγο αυτά που θέλει. Έλα εδώ ρε ζωάκι μου. Τρέχει πάνω να μου πιάσει και τρέχει. Δεν μπορώ να σε κυνηγάω. Έλα εδώ να το. Κάτσε λίγο να ηρεμήσεις. Γιατί αυτά που έκανες δεν ξέρω κι εγώ άμα τα κάνει άλλο σκυλάκι. Μη. Φύγε. Κατάλαβες. Θα κάτσει εκεί, να ξεκουραστεί, ναι, θα κάτσει. Καταλάβετε, το να σας δείξω. Να το παπάκι. Πηδάει πάνω στη κάμερα.